Σε πάω πολύ Ραπτόπουλε, παιδί μου, και να σε λέω. Τον αγκόπαιγα. Τον αγκόπαιγα. Μα πώς είναι, καμιά μέρα πρέπει να φάω από κοντά να το πούμε εμείς, ρε. Σταμάτα ρε, σταμάτα. Μια σοβαρή εκπομπή εδώ την κάνεις γελία να πούμε. Είναι καθόλου σοβαρή, φίλε μου. Εμείς από εδώ πάνω τα βλέπουμε και φρύτουμε. Να το ξέρεις, έχω και τον Κωστάκη εδώ δίπλα. Ραπτόπουλε, εμείς εδώ πάνω είμαστε αγγελιακός. Έχουμε και εμείς εδώ ομάδες. Αλλά αυτό που γίνεται εκεί, ρε παιδί μου, είναι ανεξήγητο. Να σε δώσω και τη ροζέτα. Έλα, Ραπτόπουλε. Ποια ροζίτα? Τη Σόκου. Η ροζέτα η Σόκου είναι. Τι κουφάλα. Σήμερα σχετικά με το μάτς το οποίο... Εγώ Παναθηναϊκός είμαι. Λοιπόν, είμαι πολύ απογοητευμένη σε τέτοιο βαθμό, τόσο ώστε λέω να πάω μια βόλτα από τον Κατσαρό να μου παίξει τίποτα με το σαξόφωνο να ηρεμήσω. Λοιπόν, κάνω πολλά τώρα να μην σας τρώω την ώρα. Ωραίος, ωραίος. Να σε καλά. Με την καντίνα. Καντίνα έχεις? Πού είναι η καντίνα? Καντίνα έχω και τέλος πάντων βγαίνω και στο Εγνατία TV κάνω κάτι ανέκδοτα τέτοια. Άστα αυτά, μην τα λέμε. Δεν με νοιάζει το Εγνατία TV, η καντίνα με νοιάζει εμένα. Α, έχω καντίνα με πάνω στον δρόμο, είμαι στην Παραλίμνη εκεί πάνω. Λαράκι θα χαρώ πολύ όποιος και να έρθει, δεν με ενδιαφέρει ομάδες και χαζά. Α, θα έρθουμε και οι 4. Με 1000. Με 1000 λοιπόν σας πάω πολύ, σας βλέπω και... Ας το τηλέφωνο στη γραμματεία να έρθουμε. Παγιτό θέλει ο άλλος. Να έρθουμε στην καντίνα. Πάει καντίνα. Να έρθετε όλοι μαζί με λεωφορείο να γουστάρετε ρε παιδί μου. Για χαρά. Σούλοι μεγάλες. Για χαρά. Το σκύλο το μαύρο. Άμα θα έρθουμε όμως θα μας δώσεις από αυτό που πίνεις. Τι να πει αυτός, δεν έχει ανάγκη να πει. Καλό είναι. Τι να πει.